Θέλεις σπίτι μπροστά στην παραλία, δικό σου. Αλλά κάτσε. Πάμε να δούμε που θα κοιμάσαι πρώτα, γιατί μέσα θέλει δουλίτσα. Στο ισόγειο, κουζίνα, μπάνιο, σαλόνι. Κουζίνα είναι μισή. Την άλλη μισή την αγοράζεις εσύ από το εργοστάσιο. Στον πρώτο αρχίζει και αποκτά νόημα, έτσι. Ένα υπνοδωμάτιο, σαλόνι και αυτή τη μέτρια θέα. Και στον τρίτο, 2 υπνοδωμάτια, μπάνιο. Και σε αυτό το δωμάτιο ξυπνάς και βλέπεις αυτό. Not bad. Θα μου πεις, φίλε μου, δεν πάρει άλλη δουλίτσα. Εγώ θα σου πω, σου βρήκα το ακίνητο. Την κουζίνα θα τη βρεις μόνος σου. Γιατί τα πλακάκια αλλάζουν. Τοποθεσία όμως μένει.